Στη Ροδόπη ολοκληρώσε την περιοδία της η πρόεδρος του κινήματος Αλλαγής Φόφη Γεννηματά, η οποία επισκέφθηκε επίσης τη Δράμα και την Καβάλα. Στο πλαίσιο της επίσκεψής της συναντήθηκε με τον Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Χρήστο Μέτιο και τον Δήμαρχο Κομωτινής Γιάννη Γκαράνη. Αμέσως μετά είχε συνάντηση με φορείς της περιοχής. Στις δηλώσεις της χαρακτήρισε τη Θράκη παγκόσμιο παράδειγμα ειρηνικής συμβίωσης χριστιανών και μουσουλμάνων. Είμαστε πολύ υπερήφανοι γιατί εδώ στη Θράκη έχουμε ένα παγκόσμιο παράδειγμα ειρηνικής συμβίωσης χριστιανών και μουσουλμάνων. Με απόλυτο σεβασμό των δικαιωμάτων και των ελευθεριών όλων των πολιτών. Αυτό που δυστυχώς δεν συμβαίνει στη γειτονική μας Τουρκία. Και ιδιαίτερα μάλιστα μετά από την τελευταία ενέργεια σε σχέση με την Αγία Σοφιά. Πλαισιωμένη από τον βουλευτή Ροδόπης του Κινάλ Ιλχάν Αχμέτ, καθώς και τον εκπρόσωπο τύπου του κόμματος Παύλο Χριστίδη, η κυρία Γεννηματά τόνισε πως το παράδειγμα της Θράκης έρχεται σε αντίθεση με τη χώρα της Τουρκίας, ειδικά μετά τις τελευταίες εξελίξεις που αφορούν στη μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί. Που είναι και πρέπει να παραμείνει ένα σύμβολο παγκόσμιου πολιτισμού που ανήκει σε ολόκληρη την ανθρωπότητα. Όλος ο πολιτισμένος κόσμος, ανεξάρτητα από θρησκευτικές πεπιθήσεις, οφείλει να αντιδράσει τώρα ώστε να αλλάξει αυτή η απαράδεκτη απόφαση που είναι και προσβλητική και προκλητική από την πλευρά του κυρίου Ερντογάν. Στην επίσκεψή της στη Δράμα για τις υγειονομικές και οικονομικές επιπτώσεις που προέκυψαν από την κρίση της πανδημίας του κορονοϊού, συζήτησε η πρόεδρος του Κινάλ με τοπικούς φορείς και εκπροσώπους παραγωγικών τάξεων. Η κυρία Γεννηματά παρουσίασε τις βασικές θέσεις του Κινάλ και τις πρωτοβουλίες που θα έπρεπε, όπως είπε, να αναλυθούν από τη μεριά της κυβέρνησης, προκειμένου να στηριχθούν έμπρακτα όλοι οι εργαζόμενοι και ειδικότερα εκείνοι κλάδοι της οικονομίας που έχουν πληγεί περισσότερο από τον κορονοϊό.